Χριστός Ανέστη, αγαπητοί μου αδερφοί. Νιώθω μεγάλη την παρηγοριά και την ωφέλεια, αγαπητοί μου φίλοι, που επικοινωνώ μαζί σας. Ενημερώνομαι από ορισμένους από εσάς που με ακούγατε αυτό το διάστημα ότι δεν έχετε υπόψη σας ότι δεν λειτουργεί ουσιαστικά το κανάλι στο YouTube, το άκτιστες ενέργειες. Και τα λέω δεν λειτουργεί, δεν εννοώ ότι δεν υπάρχει, αλλά δεν μπορώ πλέον να ανεβάσω τίποτα σε αυτό. Γι' αυτό όσοι αναζητείτε να με ακούσετε στο άκτιστες ενέργειες, δεν βλέπετε κάποιο βίντεο και οπωσδήποτε αδειμονείτε και κάποιοι άλλοι βρίσκεστε σε μια πορεία σχετικά με το αν μου συμβαίνει κάτι και αν είμαι καλά. Σας ενημερώνω λοιπόν ότι έχω πρόβλημα με το κανάλι άκτιστες ενέργειες και υπάρχει ένα άλλο κανάλι, το Επίσκοπος Παΐσιος, το οποίο όμως δεν το γνωρίζουν οι αδελφοί μας, ελάχιστοι είναι αυτοί που είναι εγγεγραμμένοι. Κάντε το γνωστό σας παρακαλώ, κοινοποιήστε ότι το κανάλι το οποίο θα προβάλλει τις ομιλίες μας είναι το Επίσκοπος Παΐσιος, γιατί ακριβώς δεν ξέρω τι συνέβη, αλλά δεν μπορώ να μπω πλέον σε αυτό. Λοιπόν, κάποιοι από τους φίλους μου έχουν πει ότι δεν έχουν εκκλησιαστεί πουθενά, όχι μόνο αυτό το διάστημα τώρα για το Πάσχα, αλλά από τότε, από την περίοδο του κορονοϊού, δεν συμμετέχουν πουθενά. Ακούστε αγαπητοί αδερφοί, υπάρχει αίρεση του οικουμενισμού και σαφώς δεν θα πρέπει να είμαστε σε κοινωνία, να διατελούμε σε κοινωνία με τους οικουμενιστές και όσους κοινωνούν με τους οικουμενιστές, τους μνημονεύουν δηλαδή, τους στηρίζουν, βάζουν πλάτες κατά το κοινό λεγόμενο. Υπάρχουν όμως αδελφοί μας αποτυχισμένοι και υπάρχουν και αδελφοί μας οι οποίοι ακολουθούν το πατρόν εορτολόγιο, στο οποίο θα μπορείτε να εκκλησιάζεστε. Πολλοί από εσάς μου λέτε ότι έχετε αναπαυθεί εκεί που σας πρότεινα να πάτε, κάποιοι άλλοι όχι, κάποιοι έχετε σκανδαλιστεί και ανάλογα με την περίπτωση σας λέω να κρατήσετε μια διακριτική στάση. Μέχρι τώρα καλά κάνατε και συμμετείχατε και οπωσδήποτε υπάρχει ένας χρόνος αναμονής και ο χρόνος αναμονής αναφέρεται στο γεγονός της αλλαγής του Πασχαλίου. Η αλλαγή του εορτασμού του Πάσχα είναι αυτή που θα σημάνει ουσιαστικά και το τι θα πράξουμε στη συνέχεια. Γιατί περιμένοντας την αλλαγή του Πασχαλίου οι οικουμενιστές, τώρα μετά το θάνατο του Πάπα, μέχρι πρόσφατα ήταν ήδη κανονισμένο να γίνει η αλλαγή το 20 Μαΐου, λοιπόν, τώρα πλέον δεν ξέρω πότε θα συνονοηθούν μεταξύ τους οι Λατίνοι με τους οικουμενιστές για να γιορτάσουν τα 1700 χρόνια από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο και ουσιαστικά να παρανομήσουν καταπατώντας τον όρο της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Γι' αυτό λέω, κάντε λίγο ακόμη υπομονή να δούμε ποιοι θα μείνουμε, να δούμε ποια θα είναι η στάση των διαφόρων ομάδων ή συνόδων ή παρατάξεων του ΓΟΧ και των διαφόρων ομάδων των αποτυχισμένων. Βλέπετε, κι εγώ ο ίδιος περιμένω. Αυτή την ώρα δεν έρχομαι σε κοινωνία με καμία ομάδα, με καμία σύνοδο, γιατί ακριβώς δεν ξέρω τι θα κάνουν. Και ξέρετε,
πολλές ομάδες των ΓΟΧ, πολλοί σύνοδοι δεν κρατούν μία καθαρή στάση, μία καθαρή θέση. Όπως είχε γίνει και την περίοδο του κορονοϊού, όπως είχε γίνει και με τα εμβόλια, πολλοί τήρησαν τα μέτρα της καραντίνας, πολλοί έβαλαν τον κόσμο να εμβολιαστεί, πολλοί τώρα δεν θεωρούν κακό τον νέο προσωπικό αριθμό που θα ενσωματωθεί στις νέου τύπου ψηφιακές ταυτότητες, και γι' αυτό ακριβώς υπάρχει αυτός ο χρόνος αναμονής που νομίζω θα αποτελέσει οριακό σημείο, ένα μετέχμιο πραγματικά με την αλλαγή του Πάσχα, δηλαδή του κοινού εορτασμού των Ορθοδόξων, των τάχα Ορθοδόξων, των οικουμενιστών να πούμε πιο σωστά, μαζί με τους Λατίνους, γιατί όσοι είναι στο Πάτριο Ορτολόγιο δεν πρόκειται να τους ακολουθήσουν, και μάλιστα και πολλοί από τους αποτυχισμένους δεν πρόκειται να τους ακολουθήσουν. Επειδή όμως τα πράγματα συχαίονται αρκετά με τις παρατάξεις, και επειδή πολλοί είναι πονηροί και είναι διφορούμενοι και δεν ακολουθούν ούτε αποκαλύπτουν τα πιστεύματά τους, τα φρονήματά τους, γι' αυτό προτείνουμε λίγο ακόμη χρόνο αναμονής. Ήδη το Πάσχα το εορτάσαμε, το κοινό, μαζί με τους Λατίνους. Τώρα από εδώ και πέρα αναμένουμε. Αυτό που θα ήταν λυπηρό είναι να μην έχετε υπόψη σας ότι υπάρχει κάτι το οποίο θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Είναι ο μεγάλος σεισμός που θα γίνει στην Ελλάδα λίγο πριν χτυπήσουν οι Τουρκοί, και θα πρότεινα όσους ζουν στην Αθήνα να βρουν τον τρόπο να φύγουν σε παραμεθόρια μέρη, ώστε να αποφευχθεί όσο είναι δυνατόν το κακό. Κάποια ψυχή μου μίλησε τώρα το απόγευμα, μου λέει: «Πάτερ, σου το είπε η Παναγία, το γνωρίζεις?» «Όχι», της λέω, «δεν μου είπε τίποτα η Παναγία, αλλά αισθάνομαι ότι είμαστε κοντά σε αυτό, και αυτό σας το λέω, προσέχετε, μετακινηθείτε στην Ύπαιθρο εφόσον αυτό είναι δυνατό και εφόσον υπάρχουν οι προϋποθέσεις. Διαφορετικά μείνετε εκεί που είστε με πολλή προσευχή, με μετάνοια, και ο Θεός είναι μεγάλος. Θέλω να πω, αγαπητοί αδελφοί, ότι ενώ εσείς οι λαϊκοί υπακούτε, έχετε πάρει στα σοβαρά την αποτύχηση, πολλά μοναστήρια, πολλές οργανώσεις, αφιερωμένοι άνθρωποι, τάχα αφιερωμένοι στο Χριστό, λέει ότι αναπαύονται με το να βρίσκονται σε κοινωνία με τους επισκόπους τους, οι οποίοι μνημονεύουν τους αιρεσιάρχες. Ξέστην πραγματικά όταν άκουσα μία μοναχή να μου λέει ότι αναπαύεται στην κατάσταση που διατελούν στη μονή τους μνημονεύοντας τον επίσκοπο, και είδα από την άλλη απλούς λαϊκούς πιστούς, οι οποίοι είναι στριμωγμένοι από την περίοδο της καραντίνας, να έχουν βγει στην αποτύχηση, να τηρούν και να κρατούν έναν αγώνα χωρίς να εκκλησιάζονται πουθενά, στερούμενοι τα Άγια Μυστήρια, και θαύμασα το ζήλο και την υπακούη αυτών των λαϊκών για να μην έρθουν σε κοινωνία με την αίρεση, και θαύμασα από την άλλη, με την κακή έννοια, την αναισθησία των μοναχών και των μοναζουσών, των ιερωμένων, που βρίσκονται σε κοινωνία μνημονεύοντας τους αιρετικούς, τους οικουμενιστές, διαμέσου των επισκόπων τους, μνημονεύοντας αυτούς.
διότι ο κοινωνών το κοινωνήτο, όπως ξέρετε, ακοινώνητος έστε. Λοιπόν, έτσι έχουν τα πράγματα. Στην άλλη ζωή θα δούμε πολλές εκπλήξεις. Θα δούμε ανθρώπους που δεν περιμέναμε, ταπεινά ανθρωπάκια, τα οποία έχουν ως ύψιστη φιλοσοφία το θέλημα του Θεού, την εφαρμογή των εντολών του Χριστού, το να κρατούν τα παραδεδομένα, την παράδοση της Εκκλησίας, στήκεται και κρατείται τις παραδόσεις όπως μας είπε ο Απόστολος Παύλος, να υπομίζονται ένα φορτίο και να το φέρουν εις πέρας και αφιερωμένοι άνθρωποι στο Θεό να μην μπορούν να τηρήσουν βασικά πράγματα. Βλέπω λαϊκούς όχι μόνο να εφαρμόζουν τις εντολές και τους κανόνες της Εκκλησίας, τις εντολές του Ευαγγελίου και τους κανόνες από το πηδάλιο, αλλά βλέπω να έχουν και ζήλο στην προσευχή και η παρηγοριά τους να είναι η επικοινωνία τους με το Θεό. Και βλέπω κληρικούς, άχρωμους, άοσμους, χωρίς αγάπη στο Χριστό, χωρίς ζήλο για την παράδοση της Εκκλησίας, θα έχουν παραδώσει όλα. Βλέπω αυτή τη διαφορά και πραγματικά πονάει η ψυχή μου, διότι αυτός που πραγματικά αφιερώνεται στο Θεό τελικά δεν είναι αυτός που φορά το ράσο, αλλά είναι αυτός ο οποίος η ψυχή του είναι καθημερινά σε κοινωνία με τον ουράνιο νηφίο, με τον Ιησού Χριστό. Εκεί φτάσαμε, αγαπητοί αδελφοί, στις μέρες μας. Φτάσαμε στο απλοί άνθρωποι να αγωνίζονται περισσότερο από ιερείς και από μοναχούς. Και σας λέω αλήθεια, εσείς είστε η παρηγοριά μας, εσείς είστε η δύναμή μας και εσείς είστε η εν Χριστώ καύχησής μας. Συνεχίστε το καλόν αυτόν αγώνα, μείνατε εδραίοι και μετακίνητοι στα Άγια Δόγματα της Ανατολάς Ορθοδόξου Εκκλησίας, μείνατε πιστοί στην παράδοση της Εκκλησίας, στο κήρυγμα των Αγίων Αποστόλων, στην διδασκαλία του Ιησού Χριστού και πραγματικά θα αποζημιωθείτε πνευματικά για τον αγώνα που δώσατε και στερηθήκατε όλο αυτό το διάστημα, τις ιερές ακολουθίες, τα Άγια Μυστήρια και έναν τρόπο πνευματικής ζωής που θα μπορούσε να υπάρξει μέσα στους Ιερούς Ναούς, αλλά για να μην έχετε κοινωνία με τους οικουμενιστές, τελικά τον έχετε αποστερηθεί. Νιώθω μεγάλη την ευθύνη γι' αυτό ο ίδιος, διότι είμαι αυτός που σας είπα να απέχετε από τους οικουμενιστές. Δεν έχω μετανιώσει καθόλου που σας είπα να απέχετε από τους οικουμενιστές και διατρανώνω αυτή την απόφασή μου ξανά και ξανά και ξανά, λέγοντάς σας μείνετε μακριά, διότι είναι λύκοι βαρύς και δεν πρέπει να έχουμε κοινωνία μαζί τους. Σας είπα ότι και ο ίδιος περνώ έτσι, είμαι μακριά από ιερούς ναούς, διότι δεν έχουμε αυτή την ώρα ιερό ναό, ούτε στην Ελλάδα, ούτε στο εξωτερικό. Και προσπαθώ με τη χάρη του Θεού ο ίδιος να έχω μία ζωντανή επικοινωνία με τον Κύριο και να καταστήσω τον εαυτό μου ναό του Θεού, κάνοντας το Άγιο θέλημά Του, κάνοντας υπακοή στις εντολές Του, διότι αυτή είναι η μεγαλύτερη άσκηση, το να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Μην παρασύρεστε λοιπόν από αυτά που έχουν οι οικουμενιστές, τους ναούς, τους αγιογραφημένους, τις ακολουθίες. Είδατε οι Ιουνίτες έψαλαν και το Χριστός Ανέστη στην κηδεία του Πάπα. Αφίεση, λειτουργικό, τυπικό, ορθόδοξο, παρουσίαση ορθόδοξη, όμως είναι προδότες, είναι υποταγμένοι στο φρόνημα.
στην πίστη των Λατίνων. Έτσι θα παρασύρουν ένα μεγάλο μέρος από το χριστιεπώνυμο πλήρωμα, το οποίο θα θεωρεί ότι είναι καλό να ενωθεί με τους Λατίνους χωρίς να διορθώσουν τα άρρωστα, τα αιρετικά φρονήματά τους, τα αιρετικά τους δόγματα και χωρίς να έλθουν με μετάνοια στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Αυτό επιδιώκεται σήμερα. Αυτό γίνεται. Λοιπόν, αγωνίζεστε αγαπητοί μου αδελφοί, μελετάτε το Λόγο του Θεού, μελετάτε τα πατρικά βιβλία και κυρίως να προσεύχεστε με το κομποσκήνι σας, διαβάζοντας τους ψαλμούς, κάνοντας μετάνοιες, και ο Κύριος δεν θα μας αφήσει. Είμαι σίγουρος ότι θα μας ελέησει. Χριστός Ανέστη.